Γεια σας παιδιά, μερικά εδώ και σήμερα θα δείξω κάτι ζωγραφιές με FNAF. Ας ξεκινήσουμε. Η πρώτη ζωγραφιά με το FNAF είναι αυτή εδώ πέρα. Έχω κάνει την Toy με το cupcake. Και εδώ πέρα έχω κάνει την Bonbon. Στην επόμενη. Εδώ έχω κάνει κάτι κορίτσι, έχω κάνει ένα κορίτσι εδώ. Την Bonbon έχω κάνει. Εδώ πέρα είναι η Μέγκλ. Εδώ πέρα είναι το Ιτσίκα και η Τσίκα. Αυτός είναι το η Φρέντι. Και αυτή είναι το Ιτσίκα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω κάνει το Ιτσίκα. Αυτή είναι η Μέγκλ σε κορίτσι. Αυτή είναι... Έχω κάνει εδώ πέρα ένα FNAF, πολύ το Boy νομίζω. Και δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτή. Και αυτή είναι η Φρέντι. Σε κορίτσι την έχω κάνει. Αυτή είναι μια ζωγραφιά, την έχει κάνει μια φίλη μου, έχει κάνει τη Μέγκλ. Την έχει πετύχει πολύ, την έχει κάνει πολύ ωραία. Να μου αρέσει. Εδώ έχει κάνει το Ιτσίκα. Εδώ πέρα έχει κάνει τον Balloon Boy και τον Balloon κορίτσι, Balloon Girls. Και εδώ πέρα έχω κάνει τη Τσίκα. Λοιπόν, άμα σας άρεσε βάλτε like και γράψτε σχόλια. Γράψτε σχόλια ποια σας άρεσε πιο πολύ. Και θα δώσω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!